κάτω του και σίγανο περπάτη και χτύπα το γλυκά γλυκά ανάδεια εις το παλάτι. Είναι η πένα του γλυκή, φωνή είχε σαν αηδόνι κι όποια καρδιά τον νεγρικά κλαίει κι αναδακρυώνει. Έλεγε και ξαναλέγε του έρωτα τα πάθη για να γρικά ο κάθαης τον πόνο του να μάθει. Μα από όλους τους άλλους πιο πολύ τα γρήκα η αρετούσα και τα τραγούδια ξύπνητοι συχνά την κρατούσαν. Ποιος είναι αυτός που καθαργά τα βάσανα του λέει, αυτός που κάνει άνθρωπο με το σκοπό να κλαίει κι όλη νυχτή σαν άπαυση δεν είχε να λογιάζει. Ποιος είναι αυτός που τραγουδεί και βάρια να στενάζει. Ο Ρήγας μια από τσίπολες θέλησε να μάθει ποιος είναι αυτός που τραγουδεί του έρωτα τα πάθη. Τόσο γλυκά και νόστιμα που τέρι άλλο δεν έχει και βάλθηκε να τον ειδεί και να τον κατέχει. Και μιαν ημέρα καλεσμά έκανε στο παλάτι ξεφάντωση όλη νυχτής πως το πρωί εκράτη. Η αρετούσα κάθουντο στο πλάι του κυρούτζι κι όσο εγρίκα τόσο πλιά έβανε με τον ούτζι. Νύχτα στον τραγουδιστή γιατί κι ανείς δε σώνει κι όσαν αυτόν δεν τραγουδεί ούτε και του σημώνει. Ο Ρήγας βάνει λογισμό πολύ βαθιά το πιάνει, ήτανε κι ο τραγουδιστής τσι νύχτας δεν εφάνει. Βάνει μια αναργαδινή δεκά από την αυλή του που επλερώνουνταν καλά να βλέπουνε το κορμί του. Λέει τους πιάστε τα αρματά χωστά και μη μιλείτε κι αμέτε σε παράχωστο τόπο να φυλαχτείτε. Κι ως έρθει αυτός που τραγουδεί και παίζει το λαούτο γρήγορα φέρετε τον εις το παλάτι ετούτο. Η γλώσσα του παραποτέ εγίνει και αηδώνει και τα μεσάνυχτα περνούν το φως αυγή σημώνει. Τες απ' τα χαλάσματα βγήκαν οι αντριωμένοι κι ο σιδεορωτόκριτος κολλάζει και σωπαίνει και το λαού το εσκόρπισε εις 100 κομμάτια να μην τον εγνωρίσουνε κείνα τα ξένα μάτια.
αμάν, αμάν. Στου ραφιολιού το πλάτανο, στο μεσιανό διχαλί, στο μεσιανό διχαλί. Όχι, εκεί να με κρεμάσουνε, άιντες αμάν, αμάν, αμάν. Εκεί να με κρεμάσουνε, αν αγαπήσω άλλη, αν αγαπήσω άλλη.